Τι θες να πω, μωρό μου? Πες, μωρό μου. Χαλαρώσε και θα δεις πώς θα τα δώσω. Περίμενε, πάμε. Come on. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Wow. 1, 2, 3, 4. Συγγνώμη, παιδιά, συμμετοχή. Wow. Να φανεί ποιοι είμαστε. Θέλει καύλα. Χαλαρώστε. Ναι, περίμενε. Θα έρθουμε. 1, 2, 3. Τίποτα. Συγγνώμη, τηλεόραση δεν βλέπετε? Βλέπετε? Βγάλτε το μπούστι που έχετε μέσα σας. 1, 2, 3. Yeah. 1, 2, 3. Wow. Καυλώσαμε. Με χαρά, ρε παιδιά, να φανεί. 1, 2, 3. Ο κύριος ακομπλεξάρει, ο κύριος τον έχει πάρει, φάνηκε, μπράβο. Κανένα πρόβλημα. Μπράβο, τέλεια. Μη φοβάσαι. Ο Παντούς. 1, 2, 3. Wow. Yeah. Μπράβο ρε μάγκα, μπράβο. 1, 2, 3. Αγάπη. Wow. Είδατε, παλιότερα ο Πούστης ντρεπόταν να το πει. 1, 2, 3. Wow. Ωραίο κύριε. Ρίξτε μας και κανένα πουτσό. Άντε, από εδώ πέρα. Στο διάλο. One, two, three. Wow. Ωραίο. Αν βάλετε στη φωνή σας λίγο βυζί, θα δέσει. 1, 2, 3. Wow! Αγριοκαραφλόπουστας. 1, 2, 3. Ο Αλέξης. Που το θυμήθηκες τώρα τον Αλέξη, πες μου να χαρείς. Ποιος είναι ο Αλέξης? Πες μου ποιος είναι ο Αλέξης, να μου πει. Εγώ. Wow. Τέλειος είναι ο Αλέξης. Ο Αλέξης δεν ανήσυχο καθόλου. Wow. Άντε γαμηθείτε. 1, 2, 3. Γεια! Α, τώρα ήρθατε. Το καλύτερο ζεϊμπέκικο που έχω δει να χορεύεις. 1, 2, 3. Που του το χώσανε κιόλα. Αυτό είναι. 1, 2, 3. Yeah.
Συγγνώμη ρε Βαγγέλη. Τη ραλία την αφήνεις. Κυρίες και κύριοι, θα παρακολουθήσετε ένα απόσπασμα από το κουρίο του Τσέχοφ. Έλα λάκι μου, αγόρι μου, λεβέντη μου, χαρά του πατέρα. Έλα γοράκι μου, λάκι μου. Έλα λάκι μου, αγόρι μου. Να βοηθήσεις τον γέρο πατέρα να ξεκουραστεί. Έλα λακούλι μου. Έλα αγάπη μου, λάκι μου. Έτσι. Να φύγω εγώ να βγω στη σύνταξη, να αναλάβεις το κουρίο μας εσύ. Να είσαι ευγενικός με τους πελάτες, παιδί μου. Να είσαι... Ω, τον κύριο Βαβακούλα, τι κάνετε? Κύριε Ξεραφίδη, εσείς τι κάνετε? Καλά, καθίστε, πώς είστε? Μια χαρά, ήρθα να με περιποιηθείτε. Ναι, ναι, βέβαια. Βλέπω έχουμε λίγο ψαλιδίτσα. Όχι, θα τα αφήσω, δεν έχω ξύρισμα μόνο, ξύρισμα. Α, να μην τα κόψουμε. Παπα, ξύρισμα. Έλεγα πως θέλετε να σας τα κόψω κότσιρα. Σας παρακαλώ. Αν ήταν να τα κόψω κότσιρα, δεν τα κόβα μητροπάνω καλύτερα. Όπως θέλετε, όπως θέλετε. Ξύρισμα, ξύρισμα. Ναι, ναι. Ξέρετε, ήθελα να σας πω ότι σήμερα, ειδικά αυτή τη μέρα, είμαι πάρα πολύ συγκινημένος. Ναι. Γιατί αποχωρώ από την ενεργό δράση. Μα θα γιατί βγω τόσο στη νέος σύνταξη. άνθρωπος, γιατί? Θα αναλάβει το παιδί μου, ο Λάκης, ο γιος μου. Ο πατέρας σας Όχι, ο γιος μου. Α. Ναι, το γιος μου. θα τον κάνατε μικρότερος. Αλήθεια είναι ότι όταν τον έκανα δεν είχα γεννηθεί. Ναι. Έτσι εξηγείτε. Λοιπόν, εύχομαι πραγματικά να μοιάσετε του πατρός σας. Είναι ένας εξαιρετικός επαγγελματίας και εσείς να μπορέσετε να ακολουθήσετε τον τρόπο που αυτός. Συγγνώμη, δεν μιλάει το παιδί. Όχι, μιλάει, αλλά είναι λίγο τροπαλό. Αυτό δείχνει η ευσυνειδησία. Ναι. Θα το εξηγήσω. Ναι, ναι. Μπαμπά, μπράβο, μπαμπά, ωραίο. Αυτό το μπαμπά, ωραίο, μπράβο. Μπαμπά. Ωραίο, μπράβο, παιδί, μπράβο. Να τον ακούς τον κύριο, γιατί λέει τις καλύτερες συμβουλές δίνει. Να τον ακούς, παιδί μου. Ναι, ναι. Ξέρετε, εγώ το παιδί είχα όνειρα. Ήθελα να του ανοίξω κομμωτήριο, να τον κάνω κομμωτή. Ναι. Αλλά με αυτά που βλέπω και γίνονται στα reality και αυτά και τα λοιπά, φοβήθηκα το παιδί μου το γαμίσουνε. Βέβαια, έχετε δίκιο. Αποκλείεται. Τώρα ησύχασα. Ναι. Έλα, αγόρι μου, έλα. Ναι, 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 έλα. Βάλε. Ναι, ναι, είναι εξαιρετικό. Έχει ελαφρύ χέρι, θα δείτε. Ευχαριστώ πολύ Θα πάρα. μείνετε πολύ ικανοποιημένος. Καροτένα. Και καροτίνα του ανθρώπου, πρόσεχε που φύγεις. Ναι, ναι. Μακάκα. Ναι, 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 εντάξει, έχει. Αυτό ξέρετε, το έχει από μικρό παιδάκι που το έπαιζε συχνά. Γι' αυτό το χέρι του έχει βγει από τη μαλακία είναι. Α, κρίμα. Ναι. Να μην, μαλακία, θα τυφλωθείς. Από 2 μηνών στην κούνια του φοράμε γυαλάκια. Α, Ναι, ναι. Από αυτό. το έπαιζε στην κοιλιά της Ναι, γυναίκας. ναι, ναι, γι' αυτό. Ναι. Ωραία. Έλα, αγόρι μου, βάλ' τον αφρό. Βάλε στον άνθρωπο. Μπόλικο, με προσοχή. Μπράβο, αγόρι μου, έτσι απαλά. Έχει ελαφρύ χέρι, θα δείτε. Ναι. Πέστε του, τα φρύδια μου τα θέλω. Το φράδα τίποτα. Παλάθω τα μάγουλα. Τα παλάκα, ναι, τίποτα. Το άνθρωπο. Άρα παλάκα. Καμάν. Έλα, αγόρι μου, άντε. Απαπαπα. Σιγά, σιγά. Γαμώτο, ένα αίμα. Ένα αίμα. Γαμώτο, τερατό. Ρε, πώς τι. Το καλό. Μη μου κρύβεσαι. Μη μου καλύτερο πελάτη μας. Σκοτώσω. Μη χτυπάτε άλλο το παιδί, πονάει το κεφάλι μου. Μα είναι δυνατόν, κύριε μου. Παιδάκι μου, τι έχεις τραβήξει, ρε παιδά. Εμένα ο αέρας με πήρε. Παιδά, ξεράθηκε το αίμα. Α, εντάξει, κάτσε. Σιγά, εξεράθη. Μα να συμβεί σε εσάς. Σας παρακαλώ, μην το χτυπάτε το παιδί. Σας παρακαλώ. Εδώ. Αχ, έφυγε και αυτό. Σας παρακαλώ, μην το χτυπάτε. Πάμε, Ναι, παιδί ναι. μου, συνέχισε. Περίμενε. Έλα, βάλε. Είδατε αυτή. Τώρα Σήμερα θα δείτε. Έχει ελαφρύ χέρι Δεν τώρα, βαριέσαι. Ωραία. Τι! Του εμ. Του εμ! Ρε πούστη, θα σε φάχιου. Αργαιολικά. Ωραία. Στο διάλο. 3M. 3M. Έλα, καθίστε. Σας ευχαριστώ. Πάτε, έχω τραβήξει. Ευχαριστώ, γεια σας. Όχι, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν μπορεί να φύγετε ημιτελείς, καθίστε. Συγγνώμη, δεν φεύγω για σας. Για μένα φεύγω. Όχι, σας παρακαλώ πάρα πολύ, δεν γίνεται να μας το κάνετε αυτό. Ακούστε, κύριε, δεν πειράζει. Θα φύγω, γεια σας. Ναι, σας παρακαλώ, καθίστε. Σκέφτομαι να αφήσω από τη μια μεριά γένια, γι' αυτό λέω. Από τη μία. Μετά θα πρέπει να προχωράτε μόνο στο πλάι. Δεν γίνεται. Είμαι ψιλοκάκουρας, δεν Ναι, πειράζει. καθίστε, καθίστε.
Ένα πάρει. Θα σας αποτελειώσει το παιδί, θα δείτε Έλα ρε μια χαρά. παιδάκι μου, έλα ρε παιδάκι. Καθίστε, καθίστε. Έλα ρε παιδάκι, αρνή ρε παιδάκι. Ναι, να κατάλαβε, Λοιπόν, εντάξει. πάμε λίγο εδώ, πάμε. Έλα, πρόσχε. Πω. Εντάξει. Είναι, έχει άγχος. Ωραία, μια χαρά το έστρωσε. Είδατε. Και λίγο τη φαβορίτα εδώ. Τη φαβορίτα. Τι! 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 Πιάσ' το Κρίστο παιδάκι μου, πιάσ' το με το δύο πατέρα σου και σε γαμίσει.